Το σημερινό βίντεο που θα δείτε αφορά εμένα, εσένα και κάποιον στον κόσμο που ήταν, είναι και θα γίνει μαθητής. Κατηγορίες μαθητών που όλοι έχουμε στην τάξη μας και κανείς δεν το λέει ποτέ του. Μπρο, τι έγινε ρε? Καλά. Έλα ρε, πάμε βολτίτσα το απόγευμα. Μέρι. Όλο το καλοκαίρι ομόρφωνος κορίτσι. Πάμε βολτίτσα, πάμε με τον ίδιο. Ωραία. Τότε μοιάζει πολύ. Τι να πεις. Πρώτη ώρα μας τα κρατάνε. Άκου, τι ώρα. Μας τα κρατάνε. Τι αφήνετε τους χαμένους. Πού σε φίλε? Τι πού σε ρε φίλε, όλοι σε κι όλοι είμαστε, για πίσω μας κάπου και το. Όχι. Σήμερα τι έχουμε? Κατερίνογλου. Θα τους πω κι εγώ αυτήνης. Σταμάτα τις μάγκες, Μάγκογλου. Τι? Μου είπε να σταματήσω. Ποιες εσύ ρε βλάχο το πήρα να σταματήσω. Παιδιά, τώρα ανοίξτε το βιβλίο της ιστορίας στη σελίδα 89. Τι κυρία, ιστορία. Συγγνώμη, εγώ έφερα γυμναστική, με τη γυμναστική δεν κάνουμε κυρία μου. Ωραία, πήγαινε έξω και γυμνάσου. Τι να περάσω έξω να γυμναστώ. Εντάξει. Έναντι. Όχι, καλά και επέστρεψα. Καλημέρα, παιδιά. Καλημέρα. Κυρία Πάτογλου. Τι κάνετε, παιδιά? Γεια, κυρία Πάτογλου. Ωραία, για ανοίξτε τώρα το βιβλίο στη σελίδα 85. Κυρία, τσέκανα εγώ. Μπράβο, Φίτογλου. Να δείτε της. Της έκανα εγώ. Μπράβο. Κυρία, ο Βλάκογλου με χτίσε. Μην ανησυχείς, Φίτογλου, θα του δώσω εγώ μια ωραία αποβολή. Θα μας αποβολεί. Κυρία, με ξαλάφτισε. Μην ανησυχείς, μην Πάρε ανησυχείς. την μπαμπά του. Ζέστη, καλοκαιράκι. Μωρό, πάμε για καλή μπαλάκι μετά. Τι λες ρε Οκτώβρη μήνα? Καλά είσαι σαν κρυόκολλη. Καλό καλοκαίρι κυρία. Τι καλοκαίρι, ρε. Είναι Οκτώβρης μήνας. Τι λέτε κυρία, Ιούλιο δεν είναι. Ιούλιος. Αν ήταν Ιούλιο, ρε, Ιούλιος θα κάναμε σχολείο, ρε. Ιούλιος. Θα κάναμε σχολείο, ρε. Ναι, θα κάναμε, τέσπα. Τι θέλετε, δώσε μας το καινούργιο βιβλίο. Άιντε ρε, φύγε από εδώ πέρα, ρε. Αποβολή. Τελείωσες. Τι ταλαιπωρία που είσαι εσύ, μανταμίτσα. Άιντε ρε, φύγε από την τάξη μου, μη σε βλέπω. Θα σου κάσω κανένα.